Λοιπόν, σας είχαμε πει, είχαμε ενημερώσει ότι είχαμε έκπληξη για εσάς σήμερα. Το φουρνάκι του Βοσπόρου. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, μια εισαγωγή της Ιτανίδης Collection, αυτό το μοναδικό φουρνάκι, το οποίο δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα, είναι, το λένε, χύτρα φούρνος. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό όπως το βλέπετε εδώ πέρα, που κάνει σαν έτσι περίεργο, διαστημικό, είναι ένα φουρνάκι, το οποίο μαγειρεύει στα μισά της κουζίνας. Μπορείτε να το βάλετε όπου θέλετε, στο μπαλκόνι σας, στην κουζίνα σας, στο κουζινάκι έξω που είχαν οι γιαγιάδες μας, αυτά. Να μαγειρέψετε ό,τι θέλετε. Έχει δύο αντιστάσεις, τα δούμε όλα αναλυτικά τώρα. Χρόνος. Γιατί είναι ακριβώς τη μισή ώρα. Εγώ έφτιαξα και τώρα θα δείτε, θα μαγειρέψουμε, φτιάξει χορτόπιτα με τα χεράκια μου. Πίτα, τυρόπιτα. Μία πίτσα. Έχουμε βάλει εδώ χοιρινό με πατάτες στο φούρνο, που θα το δείτε και αυτό. Άρα έχουμε στη μισή τιμή, που, γιατί όταν θέλετε το ένα φαγητό μια μισή ώρα και αυτό ψήνει 40 λεπτά, καταλαβαίνετε, το ρεύμα μισή τιμή. Οικολογία. Έχουμε πολύ γρήγορα για να φάμε. Το πάμε που θέλουμε δεν μυρίζει το σπίτι. Καλά, περιττώ να σας πω εδώ στο στούντιο, στο Ρέντι που είμαστε, χθες που κάναμε τις δοκιμές, είχε μυρίσει όλη η περιοχή από τις ομορφιές, έβγαζε εδώ αρώματα καταπληκτικά, έτσι. Είναι κάτι φοβερό. Λοιπόν, αυτό το φουρνάκι που έχει τα χερούλια να το πιάσω, έχει δύο μεγάλες αντιστάσεις. Θα ανοίξουμε να δούμε, Θήμιο μου, μέσα. Κοιτάξτε εδώ πώς γίνεται. Το έχω σφραγισμένο. Ανοίγει, το βλέπετε, έτσι, εδώ. Έχει μία-δύο αντιστάσεις και έχουμε εδώ την τυρόπιτα. Τη βάζουμε μέσα, κλείνουμε, Θήμιο μου, εδώ βλέπετε, σφραγίζει. Έχουμε δυνατότητα πάνω και κάτω αντίσταση, δηλαδή αν θέλετε έχετε μόνο το πάνω, αν θέλετε έχει μόνο το κάτω. Και έχει και θερμοστάτη, είναι έξτρα αυτό, το οποίο πάει μέχρι τους 300 βαθμούς. Εμείς βάζουμε 180 βαθμούς, ξέρω εγώ, για την πίτα. Έχουμε εδώ, Θήμιο μου, τη χορτόπιτα. Πάμε να μαγειρέψουμε, να εντυπωσιάσουμε τους φίλους. Τη χορτόπιτα. Έχουμε εδώ, Θήμιο μου, θέλω να φτιάξουμε μια πίτσα, έτσι. Και θέλω να δείξουμε και εδώ, θα βάλουμε και εδώ μια πολύ ωραία πίτσα που έφτιαξα με χωριάτικο πολύ ωραίο φύλλο. Βάζουμε και την πίτσα. Έτσι, πολύ ωραία, σφραγίζουμε. Κοιτάξτε εδώ πώς σφραγίζει. Γι' αυτό λέγεται χύτρα φουρνάκι. Έχει εδώ, τους βάζουμε. Έτσι. Και εδώ, προσέξτε τώρα εδώ, τι έχω μέσα εδώ, φίλοι μου. Κοίτα, πω, μιλάμε, το έχω πόσο ιό, μπαμ γίνεται. Να το βγάλουμε, Θήμιο, να το δείξουμε στους φίλους. Εδώ βάλαμε, πριν λίγο, κοιτάξτε εδώ. Ζουμί, κοιτάξτε εδώ. Πώς τι ωραία που το μαγειρεύει. Λοιπόν, το βάζουμε και αυτό εδώ πέρα. Το κλείνουμε, σφραγίζουμε. Έτσι. Πολύ ωραία. Το φουρνάκι του Βοσπόρου. Φίλοι μου, δεν έχει γίνει αυτό στην ελληνική τηλεόραση. Φίλοι μου. Και τι έχουμε. Να το κλείσουμε και αυτό. Όλα και τα δούμε να μαγειρεύονται πολύ όμορφα. Θέλω να δείξουμε από πάνω, Θήμιο μου, πώς μπορούν οι φίλοι μας να δουν την ώρα που μαγειρεύουμε. Έχουμε το ένα, το τζαμάκι εδώ, το οποίο κοιτάμε μέσα, Θήμιο, από το πλάι, πώς είναι το φαγητό. Έλα να δείξουμε εδώ πάνω τώρα, με την κάμερα 2. Εδώ πάνω έχουμε το δεύτερο τζαμάκι. Άνοιξε λίγο το πλάνο μας να δουν και οι φίλοι μας. Έτσι. Φοβερό, έτσι. Λοιπόν. Επίσης θέλω να δείξουμε, Θήμιο μου, ότι αυτό το φουρνάκι είναι καταρχήν βολικό. Μπορείτε να το βάλετε παντού. Εδώ, Θήμιο μου, έχει, βλέπεις, ανοίγει για να βγαίνει, αν θέλουμε, και μυρίζει καταπληκτικά, έτσι, η χύτρα. Και το κλείνουμε, εδώ, έτσι, και γίνεται χύτρα, βράζει μέσα στον αέρα. Έχει δύο αντιστάσεις των 600... Η πίτσα έγινε, πραγματικά. Αχ, τι ώρα που μυρίζει. Των 650, και προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό. Είναι μεγάλες αντιστάσεις εσωτερικά, θα τις δούμε. Και αν θέλετε εσείς, έχετε την επιλογή. Δείξτε εδώ, Θήμιο μου, εδώ.
να ανάβετε ή μόνο την κάτω ή μόνο την πάνω ή και τις δύο μαζί. Και έχουμε και το θερμοστάτη, που αυτό εξυπηρετεί, μπορεί κάποιος να θέλει μόνο από κάτω. Ή για αρχή από κάτω και μετά στο τέλος λίγο από πάνω. Γίνεται στο μισό χρόνο, δηλαδή ήδη που μιλάμε, όλα αυτά εδώ έχουν πάρει χρώμα, Θήμιο μου. Όλα. Τα έχουμε βάλει 2 λεπτά. Άρα κάνετε οικονομία σε ρεύμα, γιατί ψήνει στο μισό χρόνο το φουρνάκι του Βοσπόρου. Πιο γρήγορα, γιατί δεν θέλετε, για να αυτό φερειπίν εδώ, δεν θέλει 2,5 ώρες. Το κρέας, μισό λεπτό, κρέας με πατάτες. Έτσι. Και εδώ, αυτό σας μιλάω ειλικρινά, ήδη έχει πάρει μέσα σε 15 λεπτά χρώμα. Σε 1 ώρα το πολύ, 45 λεπτά είναι έτοιμο. Και ότι, δείξτε εδώ, το έχω ανοιχτό εδώ και βγαίνουν τα αρώματα από το κάρι, από τη ρίγανα, από τα λεμόνια. Δυστυχώς δεν έχει φτάσει σε τέτοια επίπεδα η τηλεόραση να μπορείτε να μυρίζετε κιόλας αυτές τις ομορφιές. Λοιπόν, εδώ στην πίτσα το βλέπω σχεδόν έτοιμο. Και στην πίτσα, ξέρεις, θέλω τώρα. Θέλω λίγο μόνο από πάνω, άρα σβήνω, πήρε το χρώμα από κάτω, έχει πάνω και κάτω. Επειδή ψήνεται πιο γρήγορα από κάτω, τώρα θέλω να πάρει λίγο χρώμα η πίτσα, λιώνει και είναι έτοιμη, τη βγάζουμε τρόμα εδώ πέρα όλοι μαζί. Και έχετε τη δυνατότητα, το παίρνετε και το πάτε όπου θέλετε. Στην κουζίνα σας, στο εξοχικό σας, στο σκάφος σας, στη βάρκα σας, στο αυτοκίνητό σας, δεν ξέρω, μπορεί κάποιος να το βάλει με αυτό. Λέω εγώ τώρα. Είναι τροχόσπιτο, φίλε. Τροχόσπιτο, λέω. Λοιπόν, το βάζετε έξω στο μπαλκονάκι σας και μαγειρεύετε ωραία, δεν λερώνετε την κουζίνα σας, δεν μυρίζει κτλ. Είναι πραγματικά ένα εργαλείο το οποίο θα το δοκιμάσετε αν πάρετε τηλέφωνο και το προσφέρω. Ακούστε τιμή. Από 140 ευρώ. Άκουκετε. 75 ευρώ! Το φουρνάκι του Βοσπόρου. Και δώρο αυτό το πανέμορφο το ιταλικό σετ κουζίνας με πετσέτες, γάντια, πιάστρες. Δώρο! 75 ευρώ όποιος προλάβει. Με 2 μεγάλες αντιστάσεις. Με θερμοστάτη. Αυτό το πανέμορφο φουρνάκι που το οποίο ονομάζεται, είναι Bosch, δείξε εδώ. Έτσι, στο κουτί του κανονικά. Το φουρνάκι του Βοσπόρου με 75 ευρώ, αν θέλετε, πιστέψτε το, φίλοι μου. Με 75 ευρώ αυτός ο φούρνος, το οποίο είπαμε το πάτε όπου θέλετε, έτσι, να μαγειρεύσετε οικονομικά νόστιμα, τον μπακλαβά σας, το γαλακτομπούρικο, τα ψητά σας, μπορεί να βάλετε να κάνετε ψητά. Μπορεί να βάλετε να κάνετε γιουβετσάκι, έτσι, γιουβέτσι. Μπορεί να κάνετε γεμιστά, να κάνετε σκορτόπιτα. Τα πάντα. Η οικονομία είναι πολύ σημαντικό σήμερα, αλλά είναι και νόστιμα και πολύ γρήγορα. Είναι. Βγάζει εδώ, Τίποτα, εδώ τελειώσαμε. 4 λεπτά. Πίτσα, κοίτα, για πότε έγινε. Λοιπόν, δώρο και το σετ αυτό, το ιταλικό, με το γάντι, έτσι. Λοιπόν, τα ανοίγουμε εδώ, βλέπετε. Για δείξε λίγο, Θήμιο μου. Κοιτάξτε εδώ. Δώρο και το ταψί που έχει μέσα. Και το ταψί. Και θέλω να δείξουμε, έχει 2 αντιστάσεις, πάνω και κάτω. Βλέπουμε εδώ, έτσι. Μία αντίσταση πάνω, κάτω και μία πάνω. Βλέπετε το μέγεθος της αντίστασης είναι τεράστια. Δηλαδή, οι κανονικές που βλέπετε στα δικά σας τα γκριλ, το οποίο δεν είναι φορνάκι, είναι το 1/3 από ό,τι βλέπεις Θήμιο πόσο είναι, έτσι. Λοιπόν, δείξτε και εδώ. Και αυτό το ταψί μαζί θα το πάρετε δώρο και το ταψί. Σε κάθε φουρνάκι και ένα μεγάλο ταψί που μπορείτε να ψήσετε τα πάντα, μαζί και το φουρνάκι δώρο. Και μία σκάρα που έχουμε εδώ για να κουμπάτε το φουρνάκι. Με 75 ευρώ, φίλοι μου, και δώρο ένα πολύ ωραίο σετ. Πολύ ωραίο και αυτό Θήμιο μου, Που έχουμε γάντι, πιάστρα, 2 πετσέτες και το ταψί. Όλα αυτά με 75 ευρώ σε Ιτανίδης Collection. Για πρώτη φορά στην ελληνική αγορά. Το φουρνάκι του Βοσπόρου. Ένα πανέμορφο φουρνάκι που θα μπορέσετε να ψήσετε, να μαγειρέψετε οικονομικά, πολύ γρήγορα και νόστιμα. Αυτό είναι. Είναι μία, φανταστείτε, χύτρα φούρνους. Δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα. Σε αποκλειστικότητα για τη Ιτανίδης Collection. Ο κωδικός 2945. Θα κλέψετε καρδιές με αυτό το φουρνάκι. Έτοιμη πίτσα. Κοιτάξτε εδώ. Ήδη μέσα σε 4 λεπτά. Και δείξτε λίγο Θήμιο. Δεν πεις. Ξεροψημένη. Βάλαμε και αλευράκι, πάντα βάζουμε για να κάνει αυτό το τραγανό. Είναι η ζύμη Ιταλική. Την έφτιαξα εγώ με το χεράκι μου. Μπαμ. Λοιπόν. Θήμιο, κοίτα εδώ πώς βράζει. Λοιπόν, αυτό θέλει 2,5 ώρες, έτσι. Σε συνθήκες. Είναι, βλέπετε, το χρώμα είναι χοντρό. Τι είπαμε είναι αυτό, το κρέας. Σπάλα. Σπάλα χοιρινή. Το καταλαβαίνετε αυτό. Και βλέπετε και οι πατάτες πώς έχουν γίνει. Λοιπόν, Πω μυρωδιές, Θεέ μου. 75 ευρώ, φίλοι μου. Κοιτάξτε την πίτσα το χρώμα που έχει πάρει μέσα σε 4 λεπτά.
είναι ήδη έτοιμη. Σε 4 λεπτά είναι ήδη έτοιμη η πίτσα. Πάμε να δούμε και εδώ το χρώμα, Θήμιο μου. Έχουμε την τυρόπιτα. Βλέπετε. Τη σπανακόπιτα. Μέσα σε 4 λεπτά. Να ξέρετε ότι κάνει καταπληκτικά γλυκά. Μπακλαβά, χορτόπιτα. Μετά πάμε σε αλμυρά. Να φτιάξετε το γαλακτομπούρικο. Είναι το παραδοσιακό, έτσι, φουρνάκι, το φουρνάκι του Βοσπόρου, όπου θα κλέψει καρδιές. Εγώ σας το δίνω, να το δείτε. Αν δεν είναι έτσι όπως τα λέω, μου το φέρετε πίσω. Συνεχίζουμε τα φαγητά μας. Θήμιο, τυρόπιτα. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Πόση ώρα είμαστε, 7-8 λεπτά που μιλάμε, ούτε 5. Θήμιο, πόσο, εσύ που κοιτάς την κάμερα. Κοιτάξτε μέσα σε πόσο χρόνο έψησε την πίτα και είχα κλείσει και από κάτω, γιατί έχουμε 2 αντιστάσεις, είπαμε, έτσι, πάνω και κάτω. Εσείς διαλέγετε, ανάλογα με το ψήσιμο, και θα το μάθετε κιόλας στο φουρνάκι, έτσι, το που θέλετε να δώσετε βάρος. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη σπανακόπιτα, Θήμιο μου. Για να δούμε. Έλα εδώ. Κοίτα μέσα σε πόσο χρόνο. Μιλάμε 5-6 λεπτά. Καλά, εντάξει. Σαν ψωμί είναι, ρε. Κοίτα εδώ. Σπανακόπιτα, τυρόπιτα. Και εκεί βέβαια, θα το δούμε και μετά. Εντάξει, θέλει το κρέας, τη σπαλομπριζόλα με τις πατάτες. Λίγο παραπάνω χρόνο. Κοιτάξτε εδώ, φίλοι μου. Κοιτάξτε τραγανό. Έτσι. Φύλλο που κάνει. Θέλω να δω να τα κόψουμε κιόλας, Θήμιο. Και τραγανό το φύλλο της. Όπου. Καταπληκτικό. Θήμιο, μας βλέπω για πολύ φαγητό εδώ πέρα. Έτσι. Κοίτα εδώ τραγανό το φύλλο. Μέσα σε τι χρόνο, και σας λέω και εγώ τώρα, είναι η δεύτερη φορά που μαγειρεύω. Θα μάθετε, ξέρετε, κάθε φούρνος θέλει και τον χρόνο, θέλει και τον τρόπο του. Εδώ μέσα σε 8 λεπτά ψήσαμε. Άρα, δηλαδή αυτό που βάζει η μάνα μου, φτιάχνει να φορά την πίτα. Κάνει, πόσο κάνει, δεν θυμάμαι, 40 λεπτά περίπου. Πού κάνει. 3 τέταρτα και 1 ώρα πώς κάνει. Και εδώ σε 8 λεπτά, κοιτάξτε τι φτιάξατε. Πάμε να δούμε και την τυρόπιτα, Θήμιο μου. Να, θέλει και τρίγωνο ο Θήμιος. Έτοιμο, Θήμιο, σε το φας. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Μου είπαμε μέσα σε 8 λεπτά. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε το ψήσιμο. Βλέπετε. Και τι, καταπληκτικό, Βάζουμε εδώ. Λοιπόν, και μας μένει μόνο το κρέας με πατάτες και μπορείτε να κάνετε τα πάντα. 75 ευρώ. Και για τους νέους που θέλουν πολύ γρήγορα να μαγειρέψουν, να μην μυρίσει στο σπίτι τους, να το βάλουν στο μπαλκόνι τους, μπορείτε να κάνετε θαύματα οικονομικά και όσον αφορά το ρεύμα, αλλά από το να αγοράζετε όλο έξω και να τρώτε δεν ξέρω και εγώ τι, μπαμ, κατακαθαρίζετε 2 πατατούλες, λίγο ριγανούλα, λίγο κρεατάκι, μπριζολίτσες, λεμονάκι, λάδι, αλάτι, το βάζετε στο φούρνο, μέσα σε 30 λεπτά τρώτε. Αξίζει πραγματικά αυτό το μαγικό φουρνάκι και μην ξεχνάτε και το δώρο σας, έτσι, με πιάστρα, 2 πετσέτες γάντι, τσέτο 4 τεμαχιών, είναι το δώρο σας και ένα ταψί, έτσι, 75 ευρώ. Θήμιο, θέλω να δούμε, κοίτα, δηλαδή, έχει περάσει μέσα σε, δηλαδή, πόσο, 40 λεπτά, έτσι. Είμαστε έτοιμοι, γυρίζουμε πάλι εδώ στα πολύ ωραία φουρνάκια. Λοιπόν, κοιτάξτε φίλοι μου, εδώ έχουμε και το τελευταίο φαγητό, το οποίο σε κανονικό φούρνο θα ήθελε πάνω από, και τι πόσο, κανένα 2 ώρες, τόσο χοντρό κρέας. Τουλάχιστον 2-2,5 ώρες. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ. Μέλι, σπάλα, χοιρινό, με πατάτες. Κοιτάξτε μέσα, δηλαδή κάτω από το μισό, δηλαδή θέλετε 2 ώρες και μέσα σε 45 λεπτά, φίλοι μου, έγινε αυτό και είναι χοντρό. Προσέξτε. Δεν είναι... λοιπόν, ακούστε με το.
Λιώμα! Θημιό, εδώ, δείξε εδώ. Δείξε. Κοίτα εδώ, Θημιό. Όχι, συγγνώμη, εμείς δεν κάνουμε εδώ τώρα τρίκ και τέτοια. Με ξέρετε, εγώ είμαι λαϊκός τύπος, δεν είμαι τώρα αυτά τα παπατζηλίκια που κάνουνε. Λοιπόν. Είπατε τίποτα? Καλά, το έχει φοβερό, Κοίτα εδώ. Εδώ, Θημιό, κοίτα. Κοίτα πώς το έκανε. Καλά, και τι κάνει καταπληκτικό, εδώ και το λιώμα. Σε 2 ώρες δεν γίνεται. Γιατί έχει πάνω κάτω αντίσταση και το φουρνάκι αυτό το βοηθάει να ψήνεται γρήγορα και μέσα στο κρέας βαθιά. Καταλάβατε, σε σχέση με το φούρνο. Και ούτε να λερώνεται. Εδώ, η πατάτα δεν πιάνεται, ρε. Προσπαθώ να την πιάσω και κοίτα. Λοιπόν, το φουρνάκι του Βοσπόρου. Την τυρόπιτά μας εδώ, Θήμιο μου. Την πίτσα μας. Την τυρόπιτα, τη σπανακόπιτα. Πάρα πολύ γρήγορα. Και το κρέας που σας έβαλα και κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Και θα θέλετε 2,5 ώρες και 45 λεπτά. Κάτσε τώρα, το βλέπω και το λιγουρεύομαι εδώ, Θήμιο μου. Επειδή εγώ όμως δεν τρώω μόνος μου. Έλα, κύριε Τραμπέ. Λοιπόν, δώρο και το σετ. Ειλικρινά τώρα, ξέρεις, εμείς δεν λέμε ψέματα. Τι.